εδώ πριν πολλά χρόνια είχαν συμβεί άσχημα πράγματα στο Freddy Fazbear Pizza. Πολλοί χάθηκαν επίσης σε αυτό το εστιατόριο, συγκεκριμένα πολλά παιδιά. Ακόμα ακούγονται φωνές παιδιών μέσα. Ναι, τα animatronic φαίνονται να κουνιούνται κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τα άφηνα να κινούνται και μετά από κάθε συναυλία και τη μέρα, όμως αυτό γινόταν πριν το Beat of 87. Πρέπει να προσέχεις και να συγκρατηθούμε να περάσεις την πρώτη νύχτα. Τα ρομπότ κινούνται λίγο στις κάμερες. Έρχομαι! Να μάθεις. Five Nights at Freddy's. Σύντομα στο κανάλι Playmobil Stories.